Εφτη του Καραγκιόζη. Τι ωραία μέρα για πάρτι. Για ποια ερωτεύτηκες και θέλεις να κάνουμε πάρτι? Εσένα, Αγλαία μου. Ευτυχώς που ήρθες. Δεν μπορούσα να μείνω μακριά σου. Τι σκαρώνεις πάλι? Τίποτα, ομορφιά μου. Καλημέρα φίλε μου. Τι έπαθες πρωί χαράματα? Πουχου. Καλημέρα Καραγκιόζη. Είσαι πολύ όμορφος σήμερα. Καλημέρα αγάπη της ζωής μου. Κάνω πάρτι και σκέφτηκα να σε καλέσω. Όχι, δεν μπορώ σήμερα. Τότε το πάρτι ακυρώνεται. Το πάρτι ακυρώνεται. Ναι, δεν έχω όρεξη. Τότε θα βγω με τις φίλες μου, μόνη μου. Χε, τι ωραία, τελικά θα έχεις χάσει το κεφάλι μου. Σ' άκουσα, δεν πάω πουθενά. Όχι, όχι.